Πάμε σε ένα Δήμο τώρα που δεν είναι πολύ ξενέρωτη. Η αλήθεια είναι στο τελευταίο. Όχι, έχουν ξεκινήσει έχει ανέβει ένταση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σε αντίθεση με αυτά που συνέβαιναν τα προηγούμενα χρόνια, η αλήθεια είναι. Ναι. Τώρα υπάρχουν ζητήματα και έχω την εντύπωση ότι η Δημοτική Αρχή ακόμα κάνει αντιπολίτευση στην αντιπολίτευση. Ναι, δεν είναι και η μόνη. Η αλήθεια είναι δεν είναι η μόνη. Ναι. Όχι, δεν είναι η μόνη. Έχουμε δει σε αρκετές περιπτώσεις αυτή την ουσιαστικά αντιπολίτευση της Δημοτικής Αρχής. Είναι αρκετοί δήμαρχοι που δεν έχουν καταλάβει ακόμα ότι βγήκαν δήμαρχοι. Κάνουν αντιπολίτευση στον προηγούμενο. Θα πάμε στον Δήμο του Αγίου Δημητρίου με αφορμή μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου την προηγούμενη εβδομάδα για την λήψη 2 δανείων. Το ένα ουσιαστικά βάλει κατά της προηγούμενης διοίκησης. Το δάνειο γιατί είναι για ισοσκελισμό του προϋπολογισμού, αποτελεί ότι δεν τα έκανε καλά η προηγούμενη διοίκηση και θα χρειαστεί ισοσκελισμός στον προϋπολογισμό. Το δεύτερο έχει να κάνει με επενδυτικά έργα τα οποία θέλει να κάνει ο νέος δήμαρχος, ο κ. Μαμαλάκης. Εμείς θα μιλήσουμε πρώτα με την πρώην δήμαρχο, την κυρία Μαρία Ανδρούτσου, και θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάποια στιγμή και τον δήμαρχο για να δούμε γιατί χρειάζεται ο Δήμος. Και πόσο απαραίτητα ήταν αυτά τα 2 δάνεια, έτσι. 5 εκατομμυριάκια και κάτι. Και αν αποτελούν και δεσμεύουν το οικονομικό μέλλον του Δήμου Αγίου Δημητρίου τα επόμενα χρόνια. Με αφορά και προσωπικά, γιατί μένω εκεί. Οπότε καταλαβαίνεις, Γιώργο, έχω ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Καλή σας μέρα, κυρία Ανδρούτσου. Καλημέρα, κυρία Ανδρούτσου. Καλημέρα. Τι, αφήσατε τρύπα στον προϋπολογισμό, τι έγινε? Ήταν τόσο καμένη η γη. Ναι, όπως θα λέτε είναι, η διοίκηση αντιπολιτεύεται το παρελθόν, χωρίς να το έχει υπηρετήσει. Κάποιοι βέβαια συνεργάτες και σημερινοί αντιδήμαρχοι ήταν δημοτικοί σύμβουλοι στην αντιπολίτευση, τότε δεν είχαμε ακούσει τη φωνή τους. Τώρα ξαφνικά επιπαντός και μόνο αρνητικά. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι έχει γίνει. Εμείς συνειδητά και το είπαμε και δημόσια, σαν πολιτική απόφαση, το Δεκέμβρη ανακοινώσαμε ότι δεν θα κλείσουμε προϋπολογισμό. Κατατέθηκε από τις υπηρεσίες, δεν ψηφίσαμε προϋπολογισμό γιατί έπρεπε να πάρθουν σημαντικές πολιτικές αποφάσεις. Κυρίως για τα ανταποδοτικά, αν θα προχωρούσαμε σε μια αύξηση της τάξης του 5%. Λόγω του τέλους ταφής αυτό. Το τέλος της ταφής, ακριβώς. Αν θα λέγαμε yes men, όπως είπε ο σημερινός δήμαρχος, που προχώρησε σε αύξηση 29%, χωρίς καν να περιμένει την προσφυγή της ΚΕΔΕ. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν από 1η Γενάρη η διοίκηση είχε την ευθύνη να κάνει προϋπολογισμό μέχρι 31 Τρίτου, χωρίς να εμποδίζεται σε τίποτα η λειτουργία του Δήμου, αφού αυτό το έχει ρυθμίσει ο νόμος. Λέγοντάς του λοιπόν αυτό, παρακινούσαμε να τρέξουν γρήγορα τις διαδικασίες. Αρχές Μάρτη λοιπόν έρχεται στη Δημοτική Επιτροπή ένα σχέδιο προϋπολογισμού και βλέπουμε, ενώ ο προϋπολογισμός μας μαζί με τα νομικά πρόσωπα κινείται προϋπολογιστικά στα 50 με 55 εκατομμύρια, απολογιστικά στα 35, για να ξέρουμε και τι λέμε, αυτό που συμβαίνει σε όλους τους Δήμους, βλέπουμε ένα προϋπολογισμό στα 60 εκατομμύρια έξοδα. Έξοδα. Αποτέλεσμα να μην ισοσκελίζεται, τα έσοδα είναι γύρω στα 55 εκατομμύρια, είναι συγκεκριμένα τα έσοδα, δεν μπορείς να... Έτσι κι αλλιώς, ναι. Βλέποντας προσεκτικά τι είχαν συμπεριλάβει σε δαπάνες, καταλάβαμε ότι εδώ θέλουν να αρχίσουν να στήσουν ένα πανηγύρι outsourcing υπηρεσιών. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο. Για εξηγήστε το αυτό τώρα. Κωδικοί αρμοδιοτήτων που είναι καθαρά του Δήμου να δοθούν έξω σε ιδιωτικές εταιρείες, συν την σπουδαία έμπνευση να δημιουργηθεί αναπτυξιακός οργανισμός αυτοτελής του Δήμου μας, δεσμεύοντας 300.000 σε κεφάλαιο. Όταν η προθεσμία είναι μέχρι 36 να ιδρυθεί. Δεν έχει γίνει καν τίποτα. Είπαμε ότι πρέπει να επισπεύσουν. Ήρθε η κυβέρνηση και καλά έκανε, έδωσε άλλη μια παράταση δίμηνη μέχρι 31 Πέμπτου για να μπορέσουν να γίνουν οι προϋπολογισμοί. Σωστά. Και η διοίκηση του Δήμου, κολλημένη σε αυτό το αφήγημα του δανείου, έχασε πολύτιμο χρόνο. Ξεκίνησε με ένα δάνειο 5,5 εκατομμυρίων, κατάλαβαν και από το παρακαταστικό αυτά που τους λέγαμε κι εμείς, ότι δεν μπορείτε να πάρετε δάνειο έτσι, χωρίς να υπάρχει τεκμηρίωση. Ήρθαν μετά από 2 μήνες, σπάζοντας αυτή τη διαφορά σε 2 δάνεια. Το ένα το ονόμασαν επενδυτικό, που αφορά στα ίδια έσοδα έργων που ήδη εκτελούνται της δικής μας περίοδου. Δεν είναι για καινούργια έργα και επενδύσεις, απαλωτριώσεις, που τους είπαμε ότι αν φέρνανε ένα τέτοιο δάνειο θα το ψηφίζαμε κι εμείς και θα βοηθούσαμε και θα στηρίζαμε να γίνει όσο γίνεται πιο σωστά η οικονομοτεχνική μελέτη. Έρχονται λοιπόν με ένα τέτοιο δάνειο επενδυτικό, που όμως το κατεβάζουν κάτω από τα 3 εκατομμύρια για να μην θέλει αυξημένη πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο, και έρχονται και με ένα δεύτερο δάνειο, το βαθίζουν ισοσκέλησης, το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να συνοδεύεται από πίνακα πιστωτών χρεών, τον οποίο επιμελώς δεν τον έδιναν. Όταν αναγκάστηκαν
Γιατί γραπτά και το κοινοποιήσαμε και στην αποκεντρωμένη ότι πρέπει να έχουμε τον πίνακα πιστωτών χρεών για να αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Φέρνουν ένα πίνακα που αναφέρεται σε 3,5 εκατομμύρια, εκ των οποίων γύρω στο λιγότερο από 1 εκατομμύριο είναι οι δαπάνες παρελθόντων οικονομικών ετών που μεταφέρονται από τη μία χρήση στην άλλη, όπως γίνεται κάθε φορά στο κλείσιμο του χρόνου, Ναι. και βάζουν 1,5 εκατομμύριο, είναι 300 κάτι περίπου, που αφορά στα ανταποδοτικά, για τα οποία έχει γίνει αύξηση του 29%, άρα δίπλο υπολογισμένα. Δηλαδή παίρνουν ένα κομμάτι του δανείου για τα τέλη που θα πληρώσουν οι πολίτες. Ακριβώς, τα οποία ήδη έχουν τρέξει, έχουν μπει στους λογαριασμούς μας, έχοντας φέρει στο Ταμείο του Δήμου ένα 900 πλάς από τα 6 εκατομμύρια, 6,5 που εισέπρατε ο Δήμος στα ανταποδοτικά. Και βάζουν επίσης και ένα πίνακα, θεωρώντας ότι δεν θα ασχοληθούμε μέσα σε αυτό το πίνακα, συμβάσεις καινούργιες αυτής της περίοδου μέχρι και το Μάιο του 2024, με μεγάλους διαγωνισμούς που έτρεχαν σε αυτό το διάστημα και ολοκληρώθηκαν και αφορούν μελλοντικές δαπάνες και τις βαφτίζουν πιστωτές χρέη πιστωτών. Μάλιστα. Δεν συμβαίνουν σε νοήμονες και σε δημοτικά συμβούλια που σκέφτονται και συζητούν. Όμως η μεγάλη πλειοψηφία, η έλλειψη γνώσης των δημοτικών συμβούλων της διοίκησης τους βοηθάει να σηκώνουν το χέρι, να υπερψηφίζουν. Μόνο με την παράταξη της διοίκησης έχουν πάρθει όλες αυτές οι αποφάσεις. Καμία από τις παρατάξεις της θέσης δεν έχει εγκρίνει ούτε το δάνειο το επενδυτικό, ούτε το δάνειο της ισοσκέλησης και βέβαια ούτε το σχέδιο του προϋπολογισμού. Ήταν τέτοια τα ποσά, κυρία Ανδρώσου, που δεν χρειάζονταν ενισχυμένη πλειοψηφία? Είναι κατά από το τρία. δάνειο της ισοσκέλησης με ειδικές διατάξεις που έχουν γίνει πρόσφατα δεν απαιτεί πλειοψηφία. Αλλά να δούμε αν αυτό το δάνειο θα περάσει από το ελεγκτικό, γιατί υποχρεωτικά θα ελεγχθεί. Αν πραγματικά είναι γνήσιες υποχρεώσεις παρελθόν των οικονομικών, που δεν είναι, με στοιχεία και με συμβάσεις που κατεβάσαμε από τη διάβγεια. Και πραγματικά αν δεν περάσει δεν θα έχετε προπολογισμό. Καταλαβαίνουμε ότι ο Δήμαρχος βάζει τρικλοποδιά στον εαυτό του. Γιατί? Είμαστε μετά την 31 Πέμπτου χωρίς προϋπολογισμό, άρα γίνονται μόνο οι υποχρεωτικές δαπάνες από τώρα και στο εξής. Είχαν τη βεβαιότητα ότι η κυβέρνηση θα, όπως το ζήτησαν και μέσω της ΚΕΔΕ, θα δώσει άλλη μια παράταση μέχρι 31 Εβδόμου. Όμως οι ευρωεκλογές, το κλείσιμο της Βουλής δεν βοήθησε να έχει γίνει αυτό. Δεν πέρασαν. Και έτσι λοιπόν τώρα έχουμε τα θερινά προγράμματα, αθλοδιακοπές, παιχνιδοδιακοπές και την κατασκήνωση, που ενώ έχει γίνει διαγωνισμός δεν μπορεί να γίνει σύμβαση. Και ενώ ξεκίνησαν τη Δευτέρα, ξεκίνησαν με την εξής διαδικασία, με πολλά εισαγωγικά στο αν υπάρχει νομιμότητα, παραχώρησαν στον φερόμενο ως ανάδοχο, γιατί δεν έχει τελειώσει ο διαδικασία. Χώρους στους δημοτικούς και τα σχολεία για να κάνει εκείνος το πρόγραμμα και όχι ο Δήμος. Δεν είναι ο Δήμος ο κύριος του έργου. Άρα δεν εκτελεί ο Δήμος. Ο ανάδοχος δεν μπορεί να πληρωθεί από το Δήμο για το διάστημα αυτό και έτσι λοιπόν θα πληρώνεται απευθείας από τους πολίτες. Σχεδιάσει διαφορετικά τα προγράμματα όπως κάναμε όλα τα χρόνια, με θαλάσσια μπάνια, με εκδρομές, ένα σοβαρό πρόγραμμα δημιουργικής απασχόλησης για τα παιδιά με ένα κόστος που φτάνει στα 80 ευρώ ανά παιδί το 15ήμερο. Επειδή ο ανάδοχος θα πάρει μόνο τη συμμετοχή του γονέα που είναι 30, καταλαβαίνετε ότι αυτόματα έχει κατεβάσει τον πύχη και έχει ρίξει την ποιότητα και όλοι οι γονείς είναι στα κάγκελα, κατά το κοινώς λεγόμενο. Μάλιστα. Σε περίπτωση που δεν εγκριθεί το δάνειο, τι θα γίνει? Και η εξόφληση σε πόσα χρόνια προβλέπετε των δύο δανείων? Ως προς τα δάνεια τώρα, το ένα είναι 20, αρχικά τα έφεραν και τα δύο σε 20 ετή βάση με 8% επιτόκιο, φωνάζαμε τέλος πάντων, έχει έρθει μια σχετικά καλύτερη πρόταση από το παρακαταθηκόν, 4,75 το επιτόκιο για τα 10 πρώτα χρόνια και γύρω στο 7,5 για τα επόμενα. Δεν είναι συμφέρον όταν δεν το έχεις ανάγκη. Όταν πραγματικά μπορείς να καλύψεις τις υποχρεώσεις σου. Γιατί όλο αυτό ήρθε σε συνδυασμό με το αρχικό αφήγημα ότι η χρονιά το 23 έκλεισε με έλλειμμα. Όταν λοιπόν και οι ίδιοι στους ταμιακούς απολογισμούς που ανάρτησαν στη διάβια και στα στοιχεία που έχουν βάλει στον κόμβο διαλειτουργικότητας δηλώνουν ότι η χρονιά μας έκλεισε με 3,3 εκατομμύρια πλεόνασμα, δεν μπορείς να αιτιολογήσεις το δάνειο και την επιβάρυνση για 20 χρόνια στους δημότες. Είναι καθαρά στρατηγική ουσιαστικά
απομείωσης της όποιας προσπάθειας και τέλος πάντων όλο αυτό στη μικροπολιτική εντάσσεται, αλλά δείχνει ότι όλη αυτή η ιστορία είναι κατώτερη της περίστασης. Και ξέρετε, επειδή ακούμε συνεχώς ότι αφήσαμε χρέη, αφήσαμε υποχρεώσεις, δεν κάναμε προϋπολογισμό, δηλώνοντας προς την κοινωνία ότι υπάρχει μία κακοδιαχείριση της προηγούμενης περίοδου, έχει κατατεθεί μία επιστολή από πολίτες, 42 τον αριθμό, στο Δημοτικό Συμβούλιο για να μπει στην ημερήσια διάταξη και να αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο να ζητήσει διαχειριστικό έλεγχο από δημόσια ελεγκτική αρχή, είτε το ελεγκτικό, είτε τη Γενική Διεύθυνση Δημοσιονομικών Ελέγχων, είτε την Εθνική Αρχή Διαφάνειας. Αυτές τις τρεις έγκριτες και αξιόπιστες αρχές, από τις οποίες ο Δήμος έχει ελεγχθεί στο παρελθόν και σε τακτικούς ελέγχους και σε έκτακτους ελέγχους, να έρθει να διαπιστώσει αν υπήρχε διαχειριστικό θέμα και αν όλα αυτά που διακινούνται, όπως εμείς δηλώνουμε δυναμικά, είναι ψεύδι και κακοήσιες και συκοφαντίες. Μάλιστα. Ωραία, Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ εγώ για την ευκαιρία. Καλή σας μέρα.